Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών με στόχο μια ενιαία στρατηγική για τα εθνικά μας θέματα ήταν πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού, τόνισε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος κ. Βύρον Πολύδωρας. Την ικανοποίησή του για την ανταπόκριση των κομμάτων στην πρωτοβουλία του αυτή εξέφρασε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης σε δηλώσεις του στο αεροπλάνο που τον μετέφερε στη Σαουδική Αραβία, πρώτο σταθμό του ταξιδιού του στο Κουβέιτ και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Με επιστολή του που έστειλε στον Αμερικανό πρόεδρο George Bush, ο Πρωθυπουργός ζητά την άσκηση πιέσεων εκ μέρους των Ηνωμένων Πολιτειών προς την Τουρκία για την επίλυση του Κυπριακού. Ο Αμερικανός πρόεδρος συναντάται το απόγευμα στο Λευκό Οίκο με τον Πρωθυπουργό της Τουρκίας, Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ. Κύκλωμα που μέσω δικαστικών αποφάσεων φροντίζει να απελευθερώνονται έμποροι ναρκωτικών, αποκάλυψε με έγγραφό του προς τις δικαστικές αρχές και το Δικηγορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, κ. Γεώργιος Πλαγιανάκος. Οι μισοί αρτοποιοί της Αττικής έχουν αυξήσει παράνομα τις τιμές του ψωμιού, δηλώνει ο Υπουργός Εμπορίου, κ. Ανδριανόπουλος. Αύξηση 150% στα παρκόμετρα από τον Ιούλιο, αποφάσισε ο Δήμος Αθηναίων. Εκπαιδευμένα σκυλιά θα έχουν να αντιμετωπίσουν στο εξής οι χούλιγκαν στα γήπεδα. Κυρίες και κύριοι, η Νανά Δούκα θα είναι κοντά σας με ό,τι νεότερο στις 6.